Και το πρώτο ψάρι του fly είναι γεγονός. Good job. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για την τεχνική ψάρεμα σιλικόνες στα βαθιά. Θέλω να σας αναλύσω λίγο πώς γίνεται να στήσεις σωστά τον εξοπλισμό σου και τι χρειάζεται να λάβεις υπόψη σου για να κάνεις αυτή την τεχνική. Στο παρελθόν υπήρχαν αυτές οι δύο, έτσι ξεκίνησε δηλαδή και η εταιρεία η JLC, με το κλασικό ξύπι και το κλασικό ξόκο, τα οποία έβγαιναν μέχρι 180 και 190 γραμμάρια. Τα οποία δεν ήταν μια κακή επιλογή αν ήθελε κάποιος να ψαρέψει σχετικά βαθιά, απλά εμένα με δυσκόλεψαν λίγο, δηλαδή για να καταφέρω και να τα αισθανθώ και οτιδήποτε. Μια πιο καινούργια εκδοχή του ήταν το Oki, που έβγαινε από 50 έως 140 γραμμάρια, και οι επόμενες σειρές, οι οποίες αξίζει κυρίως να αναφερθούμε για αυτό το ψάρμα, για αυτή την τεχνική στα βαθιά. Τώρα, δεν χρειάζεται κάποια επένδυση σε αυτόν τον εξοπλισμό, δεν χρειάζεται κάποιο ειδικό καλάμι, δεν χρειάζεται κάτι. Λίγο πολύ όλοι έχουμε τα καλάμια του slow μας. Τα καλάμια του slow συνήθως τα στείνουμε με P1,5, P2 είναι τα βαριά καλάμια σε εισαγωγικά slow που λέμε, και ίσως και λιγότερα. Σε αυτή την τεχνική μιλάμε πάντα για νήματα πιο χοντρά από P1,5. Γιατί τα αγκίσια που χρησιμοποιούμε και όλα τα αγκίσια που θα χρησιμοποιηθούν στην τεχνική είναι σχετικά χοντρά. Κάτι που όταν χρειαστεί να βάλουμε δύναμη για να καρφώσουμε το ψάρι, δεν θα τα καταφέρουμε. Άρα, στις συγκεκριμένες σιλικόνες και στη συγκεκριμένη τεχνική θα μιλήσουμε για P1,5 έως P2,5 θα έλεγα για μένα. Για αυτούς που έχουν σύμμαχο και τις ηλεκτρικές άγκυρες, ίσως χρησιμοποιήσουν και λίγο πιο πολύ αν θέλουν και θέλουν να στοχεύσουν σε κάποιους βλάχους ίσως. Γιατί σήμερα, όπως είπαμε στα βαθιά, για μένα βαθιά εννοώ από 100 μέτρα και βαθύτερα. Τώρα, τι μας προσφέρει αυτό το ψάρεμα και γιατί θεωρώ εγώ ότι είναι αρκετά αποδοτικό, όπως θα έχετε δει και στο παρελθόν, έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές σιλικόνες στα βαθιά. Κυρίως το Oki, το ξύπι το Evo όταν είχε πρωτοβγεί, αλλά τώρα έρχεται και το Fly να πλαισιώσει την όλη ομάδα. Τα οποία τα δούλευα το Oki με P1,5 όταν ήθελα να στοχεύσω κόκκινα, καθώς είναι μια μικρή μπουκιά. Είναι ένα τεχνητό που δεν είναι πολύ μεγάλο. Είναι ένα τεχνητό που είναι σχετικά μικρό. Στα 140 γραμμάρια με το 1,5 το έχω ψαρέψει και 150-160 μέτρα πολύ εύκολα. Εμένα μου χτύπησε κάτι τώρα. Αλλά δεν μου χτύπησε καλά, ρε. Τινγκ. Έτσι πολύ μικρό ντουκ. Τώρα όμως δεν ήταν πολύ μικρό. Έλα καλό μου τσαουσάκι. Στο Oki. Μιλάμε έτοιμος ήμουν να ανοίξω το κλίκερ, Και ξέρεις, εδώ δεν έχουμε κλίκερ τώρα. Έχει λόγο εδώ πέρα. Καλό ψάρι, φίλε. Πολύ καλό ψάρι. Δεν το έχω πάρει καθόλου. Κατά όλη την παραβολή είναι πολύ καλό ψάρι. Είναι τσαούσι. Στο Oki. Μας τύψε εκεί πέρα 2 φορές. Το πρώτο έκανα τάκ μικρό και στο δεύτερο... Ωραία. Δεν έρχεται. Μεγάλο ψάρι, να ξέρεις. Ωραία. Λενάρι το μοτέρ. Για να δούμε, βρε Αντωνιό, τι κάναμε. Έρχεται τώρα πιο γρήγορα. Τώρα ανεβαίνει γρήγορα. Για να δούμε τι τσαούσι πιάσαμε, ρε παιδί μου. Καλά, άμα είναι φαγκρί, ακόμα καλύτερα. Γιατί θα είναι φάγκραρος. Αλλά τώρα θα φανεί και το ψάρι μέσα, οπότε θα δείξει το ψάρι εκεί. Γιατί πλησιάζει το ψάρι.
Είδες ένα χτύπο που έκανε και έρχεται πάνω. Εδώ θέλει προσοχή τώρα γιατί είναι 140 γραμμάρια το μολύβι και ξέρεις, μπορεί να έχει πιάσει τους κλέφτες και αν του χαλαρώσει λίγο, μπορεί εκείνη τη στιγμή αυτό που κάνει έτσι να έχει ανοίξει τη τρύπα και να το βγάλει το ίδιο το μολύβι το δόλωμα. Γι' αυτό έχουμε πάντα παραβολή και είμαστε έτοιμοι να μαζέψουμε πιο γρήγορα. Αντώνη, λογικά τώρα έχω 10 μέτρα για το ψάρι ακόμα. Α, είναι πούντερες. Να το, κοίτα. Να το ψάρι. Τσαούσις. Ωραία τσαουσάρα. Έλα καλή μου τσαουσάρα. Μιλάμε που έχει πάει το όκι, το έχει πάει μέσα στο στόμα μέσα, Ωραία. Μιλάμε τσαούσαρος, Κάτσε γιατί έχω κοιτά. Μιλάμε. Αυτό είναι ψάρι. Όλη μέρα για το ψάρι. Κοίτα το εδώ. Καρούμπαλο θα έκανε. Κοίτα μαύρο πάνω. Μιλάμε. Πρέπει να είναι φτάρι. Ωραίο ψάρι. Μπράβο ρε εσύ. Μπράβο ρε εσύ. Τι κερδίζω σχετικά με ένα πλάνο που θα δούλευα σε αυτά τα μέτρα? Αυτό που κερδίζω είναι ότι μπορώ να καταλάβω, να χρειάζεται μάλλον να καταλάβω μόνο το πάτωμα. Δεν χρειάζεται να καταλάβω αν το τεχνητό μου δουλεύει σωστά εκείνη τη στιγμή, γιατί το τεχνητό μου δουλεύει και με απλή ανάκτηση. Παρ' όλα αυτά, εγώ πολλές φορές θα δουλεύω με μαλακές κινήσεις σαν slow, αλλά χωρίς τα χτυπήματα. Με πολύ μαλακές κινήσεις. Τώρα έχω δουλέψει και το 110 γραμμάρια στο όκι, το οποίο το έχω δουλέψει λίγο στα πιο ρηχά, στα 80 με 110 μέτρα. Υπάρχει και η επιλογή του Xipi Evo, το καινούριο το 120, αλλά γενικά αυτά είναι μέχρι 100 κάτι μέτρα, παραπάνω θα είναι πολύ πιο δύσκολο. Θα μπορούσαμε να το ψαρεύουμε λιγότερο με πιο λεπτό νήμα, όπως είπαμε, για να κατεβαίνει πιο εύκολα, αλλά δυστυχώς δεν θα καρφώνει τα ψάρια ή ίσως στο απότομο κάρφωμα να μας πάσει το νήμα μας ή κάτι τέτοιο. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για αυτά τα πιο σημαντικά τεχνικά που θα ήθελα να σας πω για αυτή την τεχνική, όπως είναι το Fly της JLC, που είναι και ολοκαίνουργιο, και το Xipi το Evo. Καθώς υπάρχουν και τα κλασικά ψαράκια που ξέρουμε πολύ καιρό, το Real Fish, απλά δεν σας κάνω αναφορά αυτό, υπάρχει πάρα πολλά χρόνια. Να σας μιλήσω λίγο για τα καινούργια και αυτά που έχω δουλέψει εγώ. Όσον αφορά τώρα τα καλαμάρια, 160, 190 και 220 γραμμάρια τώρα έβγαλε καινούριο γραμμάριο εταιρεία. Μπορεί να ψαρέψει πολύ εύκολα και στα 220, 230, 240 μέτρα και ακόμα και με ένα π2,5. Δηλαδή, σε ένα βλάχο, έχω δει εντάξει ότι το Xipi Evo δουλεύει πάρα πολύ καλά στους βλάχους. Πρέπει να έχω ρίξει 5 φορές να το έχω ψαρέψει και μου έχουν χτυπήσει 6 ψάρια σε βλάχους, κάτι τέτοιο. Κάτι παραπάνω από ένα ψάρι τη φορά. Τράβαγε, είναι βλάχος. Το καλά μου σπρώσκε. Τράβαγε, τύλιγε. Όσο μπορείς, ναι βρε εγώ. Look at the pargus, huh? Wow. 4 kilos, I don't know. Το έχεις? Take the video of Marius. Marius has a good fish. Ωραία φίλε. Πάγκρα, σου λέω. Σου είπα, έχω καλό ψάρι. Mario, you have it? Double strike. Μόνος, όλα μόνος. Θα το λίγο γιατί έχω κουραστεί. Αλήθεια? Αν μπορείς. Άστο μου. Xipi Evo. Το διάφωνο όμως φίλε. Ναι, είδες. Δες τώρα, κοίτα. Που εσύ πρέπει να το κάνεις αυτό. Πρώτον το έχεις ευηδώσει. Κοίτα εδώ, ψηλά το καλάμι, χαλαρά φρένα. Το καλάμι το ανεβάζει, το βλέπεις? Κοίταξε. Δεν τρομπάρω. Θυμάσαι που το έλεγα? Ναι. Δηλαδή το τρομπάρισμά μου δεν κάνω τρομπάρισμα, απλά ξέρεις. Μόνο αυτό. Θα μπορείς να το τραβήξεις και λίγο η Σόφη πίσω το ψάρι, άμα θέλει. Είσαι έτοιμη? Yeah, come Σόφη.
Go, go, go. Reel, reel. Okay, great. I can help you also with this a bit. And you just reel. The big one. Look, look, look. Don't worry. Slowly. Slowly. Ομαδική προσπάθεια, παιδιά. Yeah. Μην τροπάς, δεν είναι καλό αυτό γενικά. Γιατί αν είναι το παράμαλο μέσα στο στόμα του, αν είναι το παράμαλο στο στόμα του, στο κράκ μπορεί να το κόψει. Γι' αυτό σου λέω, φέρε το καλάμι σου εκεί, σου λέω. Βάλτε το μπροστά. Έλα, εσύ γιατί? Γιατί δεν την έχω μάθει αυτή την ιστορία. Δεν είναι τίποτα. Μα μετά μόνο γυρίζει μανιβέλα, δεν κάνει κάτι άλλο. Εγώ δεν είμαι εδώ να σε βοηθήσω, εσύ. Έλα, πάμε. Πού είναι το ψάρι, Λάχος είναι. Από εκεί, ρε, σήκω το καλάμι σου έτσι. Πρόσχε, ρε. Wow! Nice! First grouper of Marios. Μάρια, Έλα. μπράβο. Ωστόσο, φίλε, τα ψάρια, αυτό που έχει φτύσει τώρα είναι φαγωμένο από χτες. Good job, Μάρια. Ξύπη. Αυτό και είναι βλάχος. Είναι βλάχος. Σκορπίνα είναι. Δεν σου είπα ότι είναι σκορπίνα, αλλά αυτό είναι. Εγώ έχω πιάσει βλάχο. Εδώ έχουμε το βλάχο. Ναι, θέλω να το πάρεις. Αλλά κάτσε, είναι μεγάλο ψάρι, Πιάσε μανιβέλα. Πάμε. Πάτε εκεί, πάμε. Μη σταματάς. Εκεί είσαι. Όταν σου δίνει να το παίρνεις, ωραία, κοίτα εδώ. Κοίτα. Δεν πειράζει, κάτσε. Όχι. Δεν πειράζει. Κόβει μετά το νήμα και... Το νήμα δεν το κόβει, είναι πολύ δυνατό το εργαλείο εδώ. Ρε το ξύπι το Εύω. Μπράβο ρε εσύ. Το κακό είναι σε πιάνει άγχος. Τόσα μέτρα. Εμένα με πιάνει. Δεν πήρα. Απ' τα τόσα μέτρα να ανέβει πάνω. Είναι πολύ δυνατός. Ναι, τι είναι. Σε λίγο θα αρχίσει να σκάει. Στα 50 μέτρα από κάτω σκάει και εκεί πρέπει να μαζέψει πιο γρήγορα, το ξέρεις, Ναι, φαίνεται. Γιατί αν σκάσει, μπορεί, επειδή έχει βαρύδι το δόλωμα, χαλαρώνει στο στόμα του. Χαλαρώνει στο στόμα το βαρύδι. Καταλαβες. Ναι. Και μπορεί να του φύγει Πολύ από το στόμα. δυνατός. Ναι. Είσαι στα 50 μέτρα ακριβώς τώρα αρχίζει και σκάει το ψάρι. 25 μέτρα. Να τον, το βλέπω. Να το βλέπεις, εκεί. Τώρα φεύγει μακριά. Ναι. Άνοιξε λίγο αυτό. Τράβαση, φέρ' το εδώ. 30 κιλά δεν είναι, αλλά φέρε μου το λίγο εδώ. Το καλάμι σήκωσε. Δεν το βγάλεις. Πρώτη ρηξιά στο ξύβι το Εύω. Πρώτη. Αλλά τι γίνεται, μπορείς με αυτόν τον τρόπο να σκανάρεις περιοχές. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιώ ηλεκτρική να είμαι στάσιμος, δεν με ενδιαφέρει. Η τεχνική μπορώ να την κάνω ακόμα και αν το τεχνητό μου είναι πολύ μακριά. Άρα τι θα κάνω, θα υπολογίσω περίπου που θέλω να ψαρέψω, ή το κομμάτι, ή ένα πάγκο, ή κάτι και θα αφήσω να με περάσει όλος ο καιρός από πάνω. Χωρίς δυσκολία,
χωρίς τίποτα το ιδιαίτερο. Το ίδιο και με το Real Fish, τώρα ξεκίνησα, έκανα τις πρώτες δοκιμές, μου φαίνεται τρομερά αποδοτικό στα κόκκινα. Δεν είχα κάποιο χτύπημα από μαύρο ψάρι, αλλά γιατί όχι. Αύριο μεθαύριο πιστεύω θα είναι αρκετά εύκολο. Το μόνο που έχω να τονίσω σε όλο αυτό, που νομίζω δεν χρειάζεται και πολλά να ξέρουμε άλλα, εκτός από το στήσιμο του νήματος, ότι από P1,5 μέχρι P2,5 είναι ιδανικά, και ύστερα είναι η αίσθησή σας. Δηλαδή, αν κάποιος χρησιμοποιεί το 160 το ξύπητο Evo και δει ότι δεν καταφέρνει να έχει καλή αίσθηση στα 150 μέτρα, ότι ακουμπεί στο βυθό, ας βάλει το 190. Αν δει πάλι ότι δεν έχει καλή αίσθηση, ας βάλει το 220. Αν πάλι δεν το καταφέρνεις, το πιο σημαντικό είναι να κουμπάς με τα δάχτυλά σου στην πομπίνα στο κατέβασμα και να τη φρενάρεις τόσο όσο, ώστε να έχεις την αίσθηση της αλλαγής ταχύτητας με το ρεύμα. Τώρα, εγώ σαν τρίκ χρησιμοποιώ καμιά φορά όταν ξέρω ότι πλησιάζω τον πάτο και έχω την ηλεκτρική μου άγκυρα, χρησιμοποιώ να πατήσω άγκυρα ώστε να μείνω σταματημένος και να τα καταφέρω πολύ καλύτερα. Αλλά ας μιλήσουμε για το ότι ακόμα και αυτός που δεν έχει ηλεκτρική άγκυρα, με ταχύτητες ρευμάτων μέχρι και 0,9-0,8, σε αυτά τα μέτρα μπορεί να ψαρέψει με το 220 και το 210 το fly μέχρι P2. Γιατί σημαντικό ρόλο παίζει το νήμα, το ξανατονίζω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό στο πόση αντίσταση κατεβαίνει μαζί με τη σιλικόνη που έχει ήδη αντίσταση για να κατεβάσει 200 γραμμάρια μολυβάκι. Όλο αυτό το πράγμα, ίσως 200, 250, 300 μέτρα νήμα, συν τη σιλικόνη να το κατεβάσει κάτω. Δυσκολεύεται πάρα πολύ. Άρα το P2 είναι η πιο ιδανική λύση όταν στοχεύεις και βλάχους, και P1,5 για κόκκινα. Ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στο ψάρεμα αυτό είναι ότι αυτό εδώ είναι το καλαμάρι μας. Όταν σκοπεύουμε να το ψαρέψουμε βαθιά, χρειαζόμαστε πάντα κλέφτες. Εγώ χρησιμοποιώ και στα ριχά, αλλά στα βαθιά είναι ένα παραπάνω ότι χρειάζεται κλέφτες, γιατί απευθυνόμαστε σε βαγκριά, σε τσαούσια, που πολλές φορές δαγκώνουν μόνο στα κέρλι τα σημεία, δηλαδή εκεί που είναι το μουστάκι το γυριστό, όπως είναι και τα tentacles που τα προσθέτουμε έξτρα, που καλό είναι, θα το πρότεινα να το προσθέσει κάποιος, ειδικά στο ξύπητο Evo. Στο fly έχει μόνο του την ουρά τη μεγάλη. Υποχρεωτικά βάζουμε κλέφτη. Γιατί, όπως είπα και πριν, έχω πιάσει πολλά ψάρια που είναι ίσα στον κλέφτη και βλέπεις και δεν είναι καν πιασμένα. Στο fly, τώρα τελευταία, ήταν οι τζιβιές πολύ καλύτερες, δαγκώνα και το κεντρικό αγκίστρι. Σίγουρα από κλέφτες, προτείνω της εταιρείας. Είναι πάρα πολύ ενισχυμένα αγκίστρια, πολύ μικρά, καρφώνουν πάρα πολύ καλά, και ακόμα και με τα μικρότερα αγκίστρια που έχει πάνω ο κλέφτης, μπορείς να φέρεις ένα ψάρι, ένα βλάχο, ένα τόνο, οτιδήποτε, πάρα πολύ εύκολα, χωρίς να σου ανοίξει, χωρίς να πάθει τίποτα. Είναι βέβαια λίγο ακριβούτσικη, θα έλεγα. Αν κάποιος δεν θέλει να τους φτιάξει μόνος τους, υπάρχει εδώ πέρα, εμείς τους τοποθετούμε και πάνω αν χρειάζεται κάποιος ή δυσκολεύεται σε αυτό. Αλλά και για αυτούς που τους αρέσει να φτιάχνουν, υπάρχουν και σκέτα αγκίστρια της εταιρείας που μπορείς να φτιάξεις τον ίδιο κλέφτη που έχει αυτή μόνος σου. Πιο οικονομικά, αλλά εντάξει, πρέπει να αρχίσεις, ξέρεις, να μετρήσεις λίγο το σκηνάκι, να δεις πώς είναι, να ταιριάξει το μουστάκι, να σου κρατήσει το μουστάκι ακριβώς κτλ. Και σίγουρα ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα, μια κόλλα. Μια κόλλα, γιατί πολλά χαλάνε, διαλύονται, και όταν πρόκειται για μέτρα 230, 150, 200 και ψαρεύεις αρκετά μακριά, μια μικρή τροποποίηση στο τεχνητό σου από ένα δάγκωμα ή οτιδήποτε μπορεί να σου δημιουργήσει ένα μπέρδεμα. Αν μπερδέψει το τεχνητό, τι γίνεται? Ψαρεύεις αρκετή ώρα, γιατί είπαμε πως σκανάζεις περιοχές, τα οποία μπορεί να πάρεις χτύπημα γιατί δεν κολυμπάς σωστά το τεχνητό σου. Άρα, καλό είναι πριν το ρίξουμε πάντα να κοιτάμε ότι είναι όπως πρέπει να είναι. Ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα που χρειαζόμαστε σε αυτή την τεχνική, μέχρι να φτάσει, δηλαδή από τη στιγμή που φτάσαμε στο strike, το κάνουμε, έχουμε τον εξοπλισμό, έχουμε όπως πρέπει να έχουμε τα τεχνητά μας, όταν μας χτυπήσει το ψάρι να καρφώσουμε πάρα πολύ καλά. Γιατί υπάρχει μια καμπύλη, ίσως είμαστε και λοξά όπως είπαμε πριν, και τι χρειάζεται σε αυτό? Σε αυτό χρειάζεται γρήγορο κλείσιμο του μηχανισμού, πολλές μανιβέλες μέχρι γυρίζουμε το μοτέρ μας μέχρι να τεντώσει καλά, και τότε σηκώνω το καλάμι προς τα πάνω. Όπως θα δούμε στο επόμενο βίντεο, εδώ δεν κλείνω το μηχανισμό, κρατάω με το χέρι μου την πομπίνα γιατί αισθάνομαι το κάρφωμα, αισθάνομαι το χτύπημα του ψαριού, και το ψάρι δυστυχώς, ενώ κάρφωσα μία-δύο φορές καλά, δεν πρόλαβα να το καρφώσω και πρόκειται μάλλον για πολύ μεγάλο κόκκινο ψάρι, το οποίο χάθηκε. Κάρφωσα με το δάχτυλο και δεν είχα τέτοιο. Πήγα, γύριζα τη μανιβέλα. Πώς τα κάνω εγώ, αυτά δεν τα κάνουμε. Σε αυτά τώρα. Δεν πειράζει, στην επόμενη. Εδώ θα δείτε σε ένα σημείο το οποίο έχω χάσει το παρελθόν βλάχο, κατεβάζω για πρώτη δοκιμή το GLC Fly για να δω αν κάποιο ψάρι ενεργοποιηθεί.
Κάνω σήμα, απλά προσπαθώ να τα πετύχω. Και πρόκειται για ένα κόκκινο ψάρι. Και έπιασα κόκκινο ψάρι στο φλάι και ψηλά. Φοβερό. Πόσο μεγάλο είναι. Είναι καλό ψάρι, κόκκινο. Το πήρε από το στόμα. Από το στόμα μου το πήρες. Το έβγαλα εγώ, έτσι. Ρίχνω φλάι και πιάνω κόκκινο. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρεις τι είναι ρε φίλε, πρέπει να καρφώσεις, έχεις χοντρά αγκίσια. Το χοντρό αγκίσια θέλει κάρφωμα. Τι να κάνουμε τι ψάρι είναι, τι να κάνουμε τι αγκίσια έχεις. Εδώ βλέπουμε ότι το ψάρι έχει φάει αρκετά καλά το δόλωμα και έχει καρφωθεί στο κεντρικό αγκίστρι. Κάτι που μας δηλώνει ότι ή άρεσε πάρα πολύ στο ψάρι το δόλωμα ή ίσως εκείνη τη μέρα είναι αρκετά ενεργά τα ψάρια. Καλό κάρφωμα. Και το πρώτο ψάρι του φλάι. Είναι γεγονός. Πολύ ωραίο φίλε. Μου άρεσε αυτό το σχέδιο. Ήρεσέ μου. Και ενώ έχουμε περάσει από κάποια σημεία που γνωρίζω ότι κρατάνε τσαούσια και έχουμε δοκιμάσει με αρκετά τεχνητά, αποφασίζω να δοκιμάσω και με ένα fly, στο οποίο κάνω την προσπάθειά μου περνώντας με την ηλεκτρική πάνω από όλα τα κομμάτια. Ρίχνω λοιπόν το τεχνητό μου, προχωράω με την ηλεκτρική στα στίγματα τα οποία έχω γύρω στα ήταν 200-250 μέτρα, τα οποία γνωρίζω ότι το κομμάτι κρατάει τσαούσια, οπότε προχωράω με την ηλεκτρική μου. Όταν έχω φτάσει στα 200 μέτρα, πατώνω. Κάνω το πρώτο σήκωμα, πάτωμα, στο δεύτερο σήκωμα έχοντας πάρει λίγα μέτρα παίρνω το χτύπημα. Κάτσε γιατί έχουμε live strike. Τσαούσι, ωραίο ψάρι. Ναι. Όχι, ξέρουμε το πιάσα. Με fly, σιλικόνι. Δεν ξέρω φίλε, τώρα δεν έχει ξεκολλήσει ακόμα. Ωραία φίλε. Άμα θες κάτσε στην παρέα μας εδώ πέρα. Ωραιότατο. Ωραία είμαστε. Ναι. Θα δω ρε. Ναι ρε, πολύ ωραίο καιρό. Και ωραίο ψάρι να ξέρεις Λεωνίδα, ναι. Καλό ψάρι, φίλε. Εντάξει, έλα, άσε τώρα να πούμε για το ψάρι μας. Λοιπόν, σ' αφήνω. Γεια. Έλα, γεια. Λοιπόν, είναι δύο στις δύο ρηξίες του fly, έτσι. Στα βάθια. Και έχουν πάρει κόκκινο ψάρι. Αυτό είναι και τσαούσι και είναι και καλό. Είναι φοβερό, φίλε. Να σου πω την αλήθεια. Κοίτα. Μιλάμε. Καλό ψάρι. Εδώ έχουμε και χοντρά εργαλεία, δεν είναι ψηλά τα εργαλεία. Λοιπόν, πλησιάζει παιδιά, γιατί δεν ήταν πολύ βαθιά. Σκάει το ψάρι μας. Κάπου εκεί παίζει να φαίνεται κιόλας λίγο. Στο εκεί πάει το νήμα. Βλέπεις πως πλαγιάζουμε το καλάμι, για να μην χάσουμε επαφή με το ψάρι. Πού είναι το ψάρι μας εσύ? Έλα εκεί, έχω αγωνία να δω τι τσάος είναι. Να το. Ωραία φίλε. Ωραία φίλε. Μπουμ. Αυτό είναι ωραίο ψάρι. Την πόρτα μας. Φέρε μου ρε εσύ το fish grip ή το... Δεν να πω έχει κάτι. Ορίστε. Αυτό το ψάρι είναι ωραίο. Δεν ξέρω. Άρε τσαουσάρα. Μιλάμε. Και αυτό το κεντρικό.
Ωραίο ψάρι, φίλε. Ωραίο. Ωραίο ψάρι. Πες εδώ μιλάω ένα ψάρι. Χοντρό ψάρι, φοβερό. Πρασινίζει, μπλεδίζει εκεί. Φοβερό. Εκτός από τα κόκκινα ψάρια και τους βλάχους στα βαθιά, σε αυτή τη τεχνική θα συναντήσουμε και αρκετά τονοειδή, όπως είναι οι ντάσκες και οι μεγάλοι τόνοι. Κάτι το οποίο πολλοί δεν το θέλουν στα αγγίσεις τους, αλλά κάποιοι άλλοι ίσως τους ευχαριστεί. Τους αρέσουν οι μεγάλες μάχες. Για να δω. Για να δούμε. Ετοιμαζόμαστε. Όχι. Ορίστε, πάρε. Τούνα. Κοίτα πόσα είναι κάτω ψάρι. Μωρέ, τούνα είναι. Κοίτα πόσα είναι όμως κάτω. Μα κάναν τσαούς δηλαδή. Κοίτα, τα βλέπεις. Και κάτω, πρέπει κάτω να έχει τσαούσια. Θα την κάνω με το κρομίδι. Και αυτό είναι το Ocean το πεδίο που έχω ένα χρόνο τώρα εδώ. Άμα μπορεί να σηκώσει την ηλεκτρική αντένη θα είναι τέλεια, Ναι, ρε. Σε περίπτωση πάει για να μην πάει το ψάρι. Μεγάλο ψάρι, ναι. Όχι, εδώ είναι μια χαρά. Κοίτα που έρχεται το άτιμο, Έρχεται πάνω. Ήμασταν στο μπλε. Μας το πήρε, μετά ξανά έρθε πάνω. Αντωνιό, 40 μέτρα. Από εμάς είναι το ψάρι. Μέτρο στο μέτρο πρέπει να αρχίσει να φαίνεται. Έλα να δούμε τι ψάρι είναι. Έλα. Και από εμάς τώρα είναι 30 μέτρα το ψάρι. Καμία 20 μέτρα. Δεν το βλέπω, ρε φίλε. Aquí δεν το βλέπω. Να το. Είδες. Ωραία μια ντάσκα. Όχι, bluefin είναι, bluefin. Εντάξει, ναι. Ωραία. Ωραιότατα. Είπα κι εγώ ντάσκα, ρε φίλε, αυτό. Ωραίο bluefin,
Εγώ έχω εδώ. Νομίζω ότι αξίζει μια δοκιμή σε αυτή την τεχνητή και στις σιλικόνες, στα βαθιά και κυρίως όχι μόνο για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν την τεχνική τόσο, δεν μπορούν να βρουν τόσο την τεχνική τους με το slow, αλλά αξίζει για τις δύσκολες μέρες, για ψάξιμο και όλα τα σχετικά. Ελπίζω να τα δοκιμάσετε και εύχομαι σε όποιον το δοκιμάσει να τα χαρεί όπως τα έχω χαρεί εγώ.